Άλλη μια χρονιά φτάνει στο τέλος της. 12 μήνες γεμάτοι στιγμές, μικρές και μεγάλες. Στιγμές που μας γέμισαν χαρά και άλλες που μας έβαλαν σε σκέψεις. Ήταν μια χρονιά που μας άλλαξε. Πολλές φορές χρειάστηκε υπομονή, άλλες φορές αλλαγή πορείας. Όμως, μέσα σε όλα υπήρχαν και λόγοι να νιώθουμε περήφανοι. Υπήρξαν άνθρωποι, στιγμές και εμπειρίες που άφησαν το σημάδι τους και μας πήγαν ένα βήμα παρακάτω. Κάθε μέρα που πέρασε άφησε κάτι πίσω της, μια ανάμνηση, ένα συναίσθημα, ένα μικρό μάθημα ακόμα και όταν δεν το καταλάβαμε τότε. Μάθαμε να εκτιμάμε τα απλά, μια συζήτηση, ένα χαμόγελο, μια στιγμή ηρεμίας μέσα σε μια βιασύνη της καθημερινότητας. Τώρα ο χρόνος αλλάζει και μαζί του αλλάζουμε κι εμείς. Όχι επειδή όλα έγιναν τέλεια, αλλά επειδή συνεχίζουμε. Ο νέος χρόνος δεν έρχεται με υποσχέσεις, έρχεται με ευκαιρίες, με νέες αρχές και καθαρές σελίδες. Αφήνουμε πίσω μας λοιπόν ό,τι μας βαραίνει, κρατάμε ό,τι μας έκανε πιο δυνατούς και προχωράμε μπροστά με περισσότερη πίστη. Γιατί κάθε τέλος είναι μια νέα αρχή και ο νέος χρόνος είναι εδώ για να γράψουμε το επόμενο κεφάλαιο.